Σήμερα παίζουμε Exportation Line. ένα άλλο είδος του Minecraft. Το delete που βλέπετε εδώ πάνω είναι για Ferris Blocks. Το add είναι για να βάζεις blocks και το μενού. Εδώ είναι και να επιλέγεις blocks, pass options και πατάς π.χ. game, time. Ναι, και τώρα είναι πολύ πρωί. Αν δεν Θανάση, δεν είχα παρατηρήσει ότι μπορείς να αλλάξεις αυτό. Τι? Να είναι πρωί. Γιατί? Αν είναι 12 η ώρα, τι το βάλω 12 η ώρα. Λοιπόν, συγγνώμη, αυτό ακούστηκε. Ναι. Αυτό να το βάλουμε... να βάλουμε 8 η ώρα. Εντάξει. Πρωί. 8 η ώρα. Ωραία. Αυτό είναι το Exportation Line. Να κατεβούμε λίγο. Λοιπόν, αν πατήσεις delete, εδώ. Delete, φεύγει το block. Και εδώ έχει όλα τα blocks. Βγάζει τα. Μπράβο. Αυτό είναι το τούβλο. Μία άλλη πέτρα. Ξύλο. Πάτησες. Ναι. Planks. Dirt νομίζω είναι αυτό. Η λάσπη. Αυτό είναι η dirt η λάσπη. Δεν φαίνεται καλά. Κοίτα να δω. Dirt. Είναι dirt. Είναι... Πώς φαίνεται αυτό. Είναι dirt. Η dirt η λάσπη εκεί. Αυτό είναι φύλλα. Εδώ έχει και dirt η λάσπη. Εδώ είναι τα λουλουδάκια. Βγάζε τα! Εδώ είναι τα λουλουδάκια. Η σκάλα. Αυτό εδώ είναι το ξύλο. Από κάτω από το χέρι μου είναι το ξύλο. Εδώ είναι το torch. Εδώ είναι το grass block. Εδώ είναι ένα φύλλο. Slab wooden planks. Slab cobblestone νομίζω. Αυτό είναι το slab cobblestone. Αν είναι αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα. Βγάλε! Και αυτά είναι λάσπη. Ναι, αυτό είναι λάσπη. Αυτό που είναι στο dirt. Ναι. Λοιπόν, δείτε τα blocks. Έχει κι άλλα. Δεν εκδείξαμε τα πράγματα. Να, αυτά είναι. Έχει και τηλεόραση και... Στο φούρνο, Λοιπόν, δεν θα τους πούμε για την τρόπλας. Αυτά είναι τα χαλιά. Ή νομίζω τα γούλς είναι, τα μαλλιά. Εδώ είναι το golden block και το... Δεν ξέρω το μάλλον... Λοιπόν, αυτά είναι τα χαλιά. Ναι. Εδώ είναι σιδερένιο block και εδώ είναι χρυσό block. Εδώ είναι μισό κρεβάτι. Φέρνες. Φως. Αυτό είναι το φως. Είναι λίγο εξελιγμένο αυτό το Minecraft. Η πόρτα εδώ, αυτή η πόρτα. Αυτά δύο. Ναι, εδώ είναι το φως που θα έρθει να το φράσεις. Λοιπόν, βγάλε και το κρεβάτι λίγο. Να το κρεβάτι είναι μισό κρεβάτι. Μισό κρεβάτι. Αυτό είναι το φως που είναι. Αυτό είναι το stairs. Cobblestone. Ναι. Αυτό είναι ο πάγος. Stairs wooden planks. Αυτό είναι ο πάγος. Φέρνες, σας το είπα. Και πάμε επόμενο. Εδώ είναι το χορτάρι. Δέντρο. Το ξεραμένο δέντρο. Ναι. Εδώ είναι... Βγάζε ρε. Βγάζω. Εννοώ όλα. Αυτό είναι το κάρβουνο. Ναι, αυτό είναι το κάρβουνο. Εδώ είναι ένα... Τώρα είναι από το παράθυρο. Ναι, ένα τέτοιο. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Ναι, να δείτε τα blocks. Βάζω λίγο πιο κοντά. Άρα. Όλα τα blocks. Προχωράμε στο 1. Στο 9. Αυτό είναι ροζ φύλλα. Καρπούζι κολοκύθα. Στάχια. Ναι, στάχια. Αυτά δεν ξέρουμε τι είναι ακόμα. Θα το δούμε μετά. Αυτό είναι cobblestone με ζουμί. Εγώ έτσι το λέω. Ναι, εσύ το λες έτσι. Δεν είναι αυτό το όνομα του. Εδώ είναι τα blocks
τα slabs και τα stairs. Να. Και εδώ. Να σε βγάζετε λίγο πιο κοντά. Βγάζω. Πιο κοντά την Το κάμερα. βγάζω. Εντάξει, να τα. Πότε πάμε να παίξουμε. Θα δείξαμε όλα. Α, ναι, τα δείξαμε όλα. Οπότε, full version τι είναι αυτό. Όχι. Πίσω. Ωραία. Τι κάνω. Λοιπόν. Και let's play. Λοιπόν. Αυτός είναι ο κόσμος. Δεν έχουμε βρει εμείς ποτέ κανένα village. Λοιπόν, Επειδή δεν υπάρχουν village, πού το ταξίδια. ξέρεις. Μπορεί. Μπορεί να υπάρχουν. Το χέρι. Ναι, μπορεί να υπάρχουν villages. Λοιπόν, και αν υπάρχουν villages θα υπάρχει και ζωή. Εκτός από τα δέντρα. Λοιπόν, και αυτό είναι το παιχνίδι. Προχωράμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το παιχνίδι. Like αν σας άρεσε. Subscribe αν θέλετε να δείτε όλα τα βίντεο. Και γεια σας. Το κλείνουμε το βίντεο. Ναι, το κλείνουμε.